Καλησπέρα παιδες μου, είμαι ο Λέος ο Randy Gamer και με αυτό το βίντεο το κανάλι μου Randy Gamer κλείνει επισήμως τα 3 χρόνια ζωής. Μου φαίνεται επίσης το καταρχάς το πόσο γρήγορα πέρασε ο καιρός από τότε που ξεκίνησα, τότε Μάρτιο του 2013, έχοντας μόλις πάθει το τύχημα με τη μέση μου και κατάγετο στο κρεβάτι. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε και ξεκίνησα το κανάλι αυτό. Ξεκίνησα από πάρα πολύ χαμηλά, από το τίποτα στην κυριολεξία, όπως εσείς, πολλοί από εσάς που μου λέτε ότι ξεκινάτε κανάλι με 50 subs και με 100 subs, εγώ ξεκίνησα με 25 subs κάπου εκεί, δηλαδή ειλικρινά. Και συνεχίζοντας τις προσπάθειες μέρα με τη μέρα, μήνα με το μήνα, το κανάλι μου ανέβηκε και είναι αυτό το οποίο είναι σήμερα. Κοιτώντας πίσω, μου φαίνονται σαν αρχαία ιστορία το πότε ξεκίνησα και το πώς κατέληξα εδώ που είμαι σήμερα. Τα συναισθήματα μου είναι ανάμεικτα, είναι και συναισθήματα ευτυχίας και συναισθήματα λύπης, διότι το να φτιάχνεις ένα κανάλι και να το κάνεις επιτυχημένο είναι μια εμπειρία από την οποία μαθαίνεις πάρα πολλά, όχι μόνο για τον εαυτό σου, όχι μόνο για τη δουλειά που πρέπει να κάνεις, αλλά και για την ίδια τη ζωή και για τους ανθρώπους, διότι καταλήγεις να είσαι ένα άτομο το οποίο ακολουθούν πάρα πολύ. Και πρέπει να μαθαίνεις βασικά το πώς να μεταχειρίζεσαι και να φέρεσαι στον κόσμο σου και στο κοινό σου. Για μένα θα έλεγα το κανάλι είναι ίσως ένα από τα καλύτερα πράγματα που μου έχουν τύχει στη ζωή μου, διότι έχω λάβει τόση μεγάλη αγάπη από εσάς εδώ και τόσο καιρό, που πραγματικά αυτή είναι η πιο μεγάλη μου ανταμοιβή και η πιο μεγάλη μου ευλογία για ό,τι έχω πετύχει ως τώρα, και που ακόμα πιστεύω ότι δεν έχω πετύχει αυτά τα οποία θέλω κανονικά να πετύχω. Αλλά και πάλι όμως η αγάπη σας, το ενδιαφέρον σας, η στήριξή σας, οι καλημέρες που μου στέλνετε κάθε πρωί, έστω και αν δεν απαντάω σε όλους σας, το ξέρω, λυπάμαι, αλλά είστε πάρα πολύ. Όταν μου στέλνετε πάρτι στο PSN και μπαίνω και σας μιλάω για πρώτη φορά και λένε τα παιδιά μπήκε ο Ηλίας, απίστευτο. Όταν παίζουμε μαζί, ας πούμε, games μαζί, είτε στο GTA, είτε Call of Duty ή οτιδήποτε άλλο, ή όταν με βλέπετε στον δρόμο ή όταν πάω σε events και έρχεστε όλοι και μου σφίγγετε το χέρι και μου λέτε ότι είμαι μεγάλος φαν και ότι βλέπετε όλα μου τα βίντεο, όλα αυτά για μένα είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή που θα μπορούσα σαν άνθρωπος να ζητήσω ποτέ από το οτιδήποτε. Και πραγματικά σας ευχαριστώ όλους από τα βάθη της ψυχής μου και της καρδιάς μου πάρα πολύ για όλη σας την υποστήριξη. Ακόμα και εσείς που ίσως να μην με θέλετε πια, που ίσως να με μισείτε, που είναι και δικαίωμά σας βέβαια, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης. Όλους όσους με στήριξαν, οι φίλοι μου, οι fans, οι subscribers και φίλοι YouTubers επίσης και από το χώρο του ελληνικού gaming, και όλους σας παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ από τα βάθη της ψυχής μου. Όπως είχα πει και στο παρελθόν, το να χτίζεις ένα κανάλι είναι μια συλλογική προσπάθεια. Όλοι συμβάλλουν σε αυτό, στο να γίνεις καλύτερος, είτε με την καλή κριτική είτε και με την κακιά κριτική που σε κάνει να σκέφτεσαι για τον εαυτό σου και να κάνεις και καλύτερα πράγματα. Φυσικά δεν είμαι τέλειος, πιστεύω ότι έχω πολλά ελαττώματα και ότι ακόμα έχω πάρα πολύ χώρο σαν YouTuber αλλά και σαν άνθρωπος να βελτιωθώ, αλλά χάρη σε εσάς και την υποστήριξη σας πιστεύω ότι στο τέλος ότι θα τα καταφέρω. Το ξαναλέω και πάλι, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας για την υποστήριξη σας αυτά τα 3 χρόνια. Θα κάνω ό,τι μπορώ και ό,τι περνάει από το χέρι μου να αναπτύξω το κανάλι μου, να αναπτύξω τον εαυτό μου και να γίνω ακόμα καλύτερο σε αυτό το οποίο κάνω. Κοντεύουμε βασικά τους 24.000 συνδρομητές, θα φτάσουμε και τους 25. Δεν ξέρω αν μέχρι το Gameathlon που θα γίνει τον Ιούλιο, νομίζω, ή τον Ιούνιο, θα έχουμε φτάσει τους 30.000. Εάν έχω κάποιους στόχους για το μέλλον, καθόμουν και το σκεφτόμουν όλη την εβδομάδα και τελικά αυτοί οι στόχοι, ξέρετε, είναι τελικά μόνο 2. Ο ένας στόχος είναι να φτάσω κάποια στιγμή να είμαστε καλά και με υγεία και να δουλεύουμε και να μπορούμε και να παίζουμε games. Ο πρώτος μου ο στόχος είναι να φτάσω τους 100.000 συνδρομητές κάποια στιγμή, που πιστεύω ότι θα το πετύχω. Την έχω την αυτοποίθηση, αλλά θα πάρει χρόνο φυσικά. Αλλά θέλω αυτό, τουλάχιστον το νούμερο, να εμφανιστεί μπροστά μου και θα χαρώ πάρα πολύ. Και το δεύτερο πράγμα είναι, το μόνο πράγμα το οποίο θέλω είναι να παίξω μαζί σας στο GTA 6 όταν βγει. Δεν θέλω τίποτα άλλο, θέλω μόνο αυτά τα 2 πράγματα. Κάποια στιγμή να φτάσω τους 100.000 τους συνδρομητές και να παίξω μαζί σας στο Grand Theft Auto 6. Παιδιά, δεν θέλω τίποτα άλλο. Αυτά τα 2 μόνο και μετά θα είμαι ολοκληρωμένος σαν YouTuber, ίσως και σαν gamer.
Επειδή να σου πω την αλήθεια, τους στόχους μου με το κανάλι πιστεύω ότι τους έχω επιτύχει. Δεν είναι τίποτα άλλο το οποίο θέλω. Το μόνο που θέλω είναι να συνεχίσω να παίζω τα παιχνίδια τα οποία παίζω, να σας κάνω stream και να παίζω και μαζί σας και να γελάμε και να το γλεντάμε όπως κάνουμε στα Σαββατιάτικα τα live stream. Δεν έχω καμία άλλη απέτηση. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και πολύ ευτυχισμένος που έχω φτάσει ως εδώ πέρα. Με την υποστήριξή σας, φίλων, fans, άλλων YouTubers και άλλων ατόμων στο χώρο, και σε αυτούς έχουμε την κάθε επιτυχία. Πάντοτε θα πιστεύω, παιδιά, πάρα πολύ στους ανθρώπους, ό,τι και να γίνει. Όσο δύσκολα και να είναι τα πράγματα, όσοι και να με απογοητεύσουν, πάντα θα πιστεύω πάρα πολύ στους ανθρώπους. Πάντα θα πιστεύω πάρα πολύ σε εσάς. Οπότε, για να μην τα πω λίγο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ για όλη σας την αγάπη και την υποστήριξη. Είστε όλοι σας το καλύτερο κοινό που θα μπορούσε να έχει ποτέ ένας YouTuber, και το λέω αυτό με το χέρι στην καρδιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε στο επόμενο μου stream, στο επόμενο μου βίντεο. Φιλάκια πολλά, γεια σας και όπως πάντα, πάμε Titan! Φιλιά πολλά, παιδες μου, σας αγαπάω όλους.